Γεια σας φίλες μου! Καταρχήν να σας καλωσορίσω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου, το Celeste, και να σας πω ότι σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ όμορφο τσαντάκι, ιδέα για τα χριστουγεννιάτικα δωράκια μας. Νομίζω ότι αρκετά τεμπελιάσαμε, είναι καιρός να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε κάτι γι' αυτό. Λέω να κάνουμε μικρές ιδέες, εύκολες, γρήγορες στο πλέξιμο, με υλικά που μας έχουν περισσέψει. Εδώ λοιπόν έχω ένα μαλάκι που μου έχει περισσέψει από άλλη εργασία, έχω ένα φρέιμ μικρούλι, μία φόδρα, έχω φτιάξει αυτό το πολύ χαριτωμένο τσαντάκι που είναι για τα ψηλά και όχι μόνο. Έτυχε αυτό το frame να έχει κυκρικάκια στην άκρη, οπότε μπορούμε να βάλουμε και ένα αλυσιδάκι. Γίνεται πολύ χαριτωμένο και πραγματικά είναι πολύ εύκολο και ωραία ιδέα για δωράκι. Αυτά που θα χρειαστούμε είναι, όπως σας είπα και πριν, περισσεύματα. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα το φτιάξουμε και τι θα χρησιμοποιήσουμε. Καταρχήν θα χρησιμοποιήσω ένα νήμα με παγέτα. Είναι πολύ λουσάτο, πολύ όμορφο. Θα χρησιμοποιήσω ένα πολύ μικρό κομμάτι καμβά. Θα σας πω τις διαστάσεις. Αυτό λοιπόν θα διπλωθεί έτσι. Θα το κεντήσω με ένα βελονάκι νούμερο 3 για να περνάει το βελονάκι μου από τον καμβά μου. Αυτό θα διπλωθεί έτσι και θα μπει στο frame. Τώρα εγώ έχω δύο frame. Έχω ένα μαύρο εδώ και ένα κόκκινο. Ό,τι θέλετε εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Επίσης θα χρειαστούμε και το ψαλιδάκι μας και μία βελονίτσα για να ράψουμε τις ακρίτσες μας. Για πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτό το πολύ μικρούλι χαριτωμένο και πανεύκολο, πραγματικά πανεύκολο πορτοφολάκι, τσαντάκι, το οποίο βέβαια εσείς αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μεγαλύτερες διαστάσεις καμβά και βέβαια μεγαλύτερο frame, οπότε μπορείτε να φτιάξετε ένα κανονικό τσαντάκι. Επίσης αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο μεγάλο μπορείτε να βάλετε και ένα κομματάκι πλαϊνό, δύο κομματάκια δηλαδή καμβά επιπλέον για να γίνει το πλαϊνό του. Εγώ λοιπόν θα φτιάξω αυτό το απλό για τα δωράκια μας. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς θα το κάνουμε. Αφού ελέγξω τον καμβά μου ότι του έχω καθαρίσει τα δοντάκια, γυρίζω, παίρνω την κλωστή μου, τη βάζω πίσω από τον καμβά και ξεκινάω τη δουλειά μου μπαίνοντας στο δεύτερο τετραγωνάκι του καμβά μου. Παίρνω την κλωστή, την φέρνω επάνω και μετράω πρώτο, δεύτερο, πηγαίνω στο τρίτο διαγώνια. Παίρνω κλωστή, τη βγάζω από το βελονάκι, κατεβαίνω, πάω προς τα κάτω, παίρνω κλωστή και πηγαίνω δίπλα. Ξαναπαίρνω κλωστή και έχει γίνει η πρώτη μας πλεξούλα. Παραλείπω αυτό το τετραγωνάκι και πηγαίνω στο επόμενο. Βάζω το βελονάκι, παίρνω κλωστούλα, πηγαίνω πρώτο, δεύτερο, τρίτο και δεξιά, παίρνω κλωστούλα και τις βγάζω μαζί, ξανακατεβαίνω και πηγαίνω στο πρώτο εδώ
που ξεκινήσαμε, δηλαδή πηδάω αυτό και πηγαίνω μία δίπλα, ξαναπαίρνω κλωστούλα, μπαίνω πάλι επάνω και ξαναπαίρνω και βγάζω τα δύο θυλάκια μαζί. Έχει γίνει σαν στα βορβελονιά. Πάμε πάλι. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Παραλείπω το επόμενο τετραγωνάκι και πηγαίνω στο επόμενο. Βάζω το βελονάκι μου, παίρνω κλωστούλα. Πηγαίνω δεύτερο, τρίτο, δεξιά. Βάζω το βελονάκι μου, παίρνω κλωστούλα. Βγάζω τις δύο μαζί. Πηγαίνω στο σημείο αυτό, παραλείπω αυτό, πηγαίνω εδώ, παίρνω κλωστούλα και πηγαίνω δίπλα. Παίρνω κλωστούλα, βγάζω και τις δύο μαζί. Αυτή είναι η πλεξούλα μας. Το δείχνω πάλι. Παραλείπω αυτό, πηγαίνω εδώ, παίρνω κλωστή, πηγαίνω δεύτερο, τρίτο, δεξιά, παίρνω κλωστή, βγάζω τις δύο μαζί. Κατεβαίνω δεξιά κάτω, παραλείπω αυτό, πηγαίνω δίπλα και πάω πρώτο, δεύτερο, στο τρίτο επάνω. Παίρνω κλωστούλα, βγάζω και τις δύο μαζί. Άτο. Το δείχνω άλλη μια φορά. Παραλείπω αυτό, πηγαίνω εδώ, παίρνω κλωστούλα. Δεύτερο, τρίτο, πλάι. Παίρνω κλωστούλα, βγάζω τις δύο μαζί, παραλείπω αυτό, πηγαίνω πλάι, παίρνω κλωστούλα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Παίρνω κλωστούλα, βγάζω και τις δύο μαζί. Παραλείπω. Πηγαίνω εκεί. Δεύτερο, τρίτο, πλάι. Παίρνω κλωστούλα, βγάζω δύο μαζί. Παραλείπω, πλάι. Παίρνω κλωστούλα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Και συνεχίζω έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της πρώτης μας σειράς. Βγάζω το βελονάκι από τη φυλίτσα αυτή, την τραβάω λιγάκι, γυρνάω στην πίσω πλευρά του πλεκτού και βάζω το βελονάκι μου ακριβώς στην από πάνω σειρά. Τραβάω τη φυλίτσα μου, τη φέρνω μπροστά και την κλωστούλα μου την πάω πίσω. Πηγαίνω τώρα ακριβώς από κάτω, βάζω το βελονάκι μου, παίρνω την κλωστή, τη φέρνω μπροστά και πάω πρώτο, δεύτερο, στο τρίτο. Παίρνω την κλωστή μου και βγάζω και τις δύο θηλίτσες μαζί. Ξανακατεβαίνω κάτω, παίρνω την κλωστή μου, τη βγάζω και ανεβαίνω δεύτερο, τρίτο. Παίρνω κλωστή,
βγάζω και τις δύο θηλιές μαζί. Πάμε πάλι, μία κάτω, κλωστούλα, δεύτερο, τρίτο, κλωστούλα και τις δύο μαζί. Αυτό το κάνω μέχρι το τέλος της σειράς. Μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώνουμε και το τέλος της δεύτερης σειράς. Εκείνο που έχω να σας πω είναι να προσέχετε, μην πιάνετε το φυλάκι από κάτω, να τραβάτε λίγο, να είναι καθαρό το τετραγωνάκι και να βάζετε το βελονάκι μέσα. Τέλειωσε η δεύτερη σειρά, αφήνουμε ελεύθερο το θυλάκι μας, βγάζουμε το βελονάκι, γυρίζουμε τον καμβά μας και ερχόμαστε πάλι από την μπροστινή πλευρά. Τώρα θα επαναλάβουμε την πρώτη σειρά και θα κάνουμε επανάληψη πρώτη και δεύτερη. Βάζουμε το βελονάκι μας στο ακριβώς από πάνω τετραγωνάκι, τραβάμε τη θηλίτσα μας προς τα έξω, γυρίζουμε την κλωστή στην πίσω πλευρά και κατεβαίνουμε πάλι και θα δουλέψουμε στις 3 σειρές. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Θα κάνουμε τη σταυρωτή πλέξη που είναι η πρώτη σειρά. Πάμε λοιπόν εδώ στο δεύτερο τετραγωνάκι, παίρνουμε την κλωστή μας, πάμε δεύτερη, τρίτη και διαγώνια, ξαναπαίρνουμε την κλωστή μας και βγάζουμε τα δύο θυλάκια μαζί. Πηδάμε ένα τετραγωνάκι, παραλείπουμε ένα τετραγωνάκι, πάμε στο επόμενο, ξαναπαίρνουμε κλωστούλα, δεύτερη, τρίτη, διαγώνια και κατεβαίνουμε πάλι κάτω, παίρνουμε κλωστούλα, πάμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη, παίρνουμε κλωστούλα και βγάζουμε και τις δύο θηλίτσες μαζί. Αυτή είναι η πρώτη σειρά και μετά θα κάνουμε τη δεύτερη. Το σχεδιάκι μας είναι επανάληψη πρώτης και δεύτερης σειράς. Συνεχίζω λοιπόν, παραλείπω το επόμενο τετραγωνάκι, πάω στο μεθεπόμενο, διαγώνια, κάτω και επάνω. Κανονικά στο σχέδιο έπρεπε να μπω εδώ για να κάνω τη διασταύρωση. Εγώ όμως μπαίνω εδώ, γιατί αν μπω εδώ μου φαίνεται κενό το πλέγμα μου και δεν μου αρέσει. Επομένως πάω σε αυτό το σημείο έτσι ώστε η κλωστούλα μου να καλύψει το πλέγμα. Επαναλαμβάνουμε αυτές τις δύο σειρούλες και κάνουμε όλο το κομμάτι που έχουμε να πλέξουμε με αυτόν τον τρόπο.
προσέχουμε πάντα να μην μπαίνουμε την κλωστή από κάτω, παρά να μπαίνουμε σε καθαρό τετραγωνάκι του πλέγματος μας. Και συνεχίζω έτσι όλο το πλεκτό. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς. Εάν μετρήσουμε το frame μας, πρέπει να είναι ακριβώς τόσα εκατοστά όσο είναι και το πλεκτό μας. Να έρχονται ίσα βάρκα, ίσα νερά που λέω κι εγώ. Εάν τυχόν φτάσατε σε ένα σημείο και περισσεύουν μια-δυο σειρές, καλό είναι να κόψουμε το πλέγμα. Τώρα, τι κάνουμε? Όπως είμαστε εδώ, δεν την κόβουμε την κλωστούλα μας, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα συνεχίσουμε να κάνουμε άριχτα περιμετρικά σε όλο το κομμάτι μας. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρώτο μας τετραγωνάκι και συνεχίζουμε κανονικά και πλέκουμε γύρω όλο το πλεκτό μας, όλο τα τετραγωνάκια του καμβά μας. Στις γωνίες μας δεν ξεχνάμε να κάνουμε 2 άριχτα. Και συνεχίζουμε κανονικά και πλέκουμε όλο το κομμάτι γύρω μέχρι να φτάσουμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε. Αφού τελειώσαμε λοιπόν το κομμάτι, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή, εάν θελήσετε να βάλετε φόδρα, να βάλετε τώρα. Με τον ίδιο γνωστό τρόπο που έχουμε δει. Έχουμε ετοιμάσει, έχουμε καρφιτσώσει το υφασμά μας επάνω στο πορτοφολάκι μας.
Θα σας δείξω τώρα άλλο ένα κολπάκι για να σας διευκολύνει στο ράψιμο. Όταν ράβω, δεν ξεκινάω να ράψω από εδώ και να πηγαίνω προς τα εκεί, έχοντας μπροστά μου όλο αυτό το κομμάτι της τσάντας, γιατί εντάξει, τώρα αυτό είναι ένα μικρό πορτοφολάκι. Όταν έχουμε όμως ολόκληρη τσάντα να ράψουμε, είναι μπούγιο μπροστά μας. Το έχετε διαπιστώσει κι εσείς. Τι κάνω λοιπόν? Αντί να ξεκινήσω από εδώ και να πηγαίνω προς τα εκεί, ξεκινάω έχοντας μπροστά μου αυτό το σημείο, οπότε δεν έχω μπούγιο τσάντα μπροστά μου, είναι καθαρά. Ξεκινάω λοιπόν με τον τρόπο το γνωστό, έχοντας κάνει τη φιλίτσα πίσω. Το έχω δείξει και σε άλλα βιντεάκια, πιάνουμε κόχι στο ύφασμα και το πλεκτό μας. Πιάνουμε κόχι στο ύφασμα και το πλεκτό μας. Ράψαμε, τελειώσαμε τη φόδρα μας. Τώρα θα τοποθετήσουμε το frame. Εγώ το ανοίγω. Το τοποθετώ. Το βοηθάω λιγάκι να μπει λίγο μέσα. Και μετά θα πάρω τη βελόνα μου, κατά προτίμηση μια κλωστή πετονιά, διάφανο, για να μην φαίνεται, και θα κάνουμε το ράψιμό μας. Με τον ίδιο τρόπο που κάνουμε και στην φόδρα. Τελειώσαμε τη μία πλευρά και το ράψαμε, το ίδιο θα κάνουμε και με το άλλο. Μετά μένει να ράψουμε τα πλάινά μας.
Το ράψαμε, το τελειώσαμε, θα δω πως έχει γίνει πολύ γλυκούλι και αυτό έχει γίνει πολύ όμορφο. Έχει μείνει τώρα να φτιάξουμε εδώ, να ράψουμε τα πλαϊνά μας. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση, αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο φουσκωτούλι, μπορείτε να κάνετε ένα στρογγυλό κομματάκι καμβά ή ένα απλό κομματάκι πλεκτό ή στρογγυλό ή μακρόστενο, να το προσαρμόσετε εδώ και να έχει πολύ πιο μεγάλη χωρητικότητα το πορτοφολάκι. Ναι, έχει γίνει πολύ χαριτωμένο. Λοιπόν, δεν μένει τίποτε άλλο παρά να ράψουμε λοιπόν εδώ πέρα. Αυτό ήταν, φίλες μου, το σημερινό μας μάθημα με ένα πολύ χαριτωμένο πορτοφολάκι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όχι μόνο για τα ψηλά μας, αλλά και για κάποια κοσμήματα που πιθανόν να πάμε ένα Σαββατοκύριακο. Μπορούμε να βάλουμε τα γυαλιά μας για να μην σπάνε μες στην τσαντούλα μας. Είναι δύο πολύ χρήσιμα δωράκια που μπορείτε να τα κάνετε στις φίλες σας. Επίσης εδώ βλέπω και αυτό έχει χώρο για να μπει το αλυσιδάκι. Εάν σας άρεσε το σημερινό μας μάθημα, θα είναι μεγάλη μου χαρά να υποστηρίξετε το κανάλι μου, να κάνετε την εγγραφή, να πατάτε το καμπανάκι, έτσι ώστε να σας έρχονται όλες οι ενημερώσεις. Να μην χάνετε κανένα από τα βιντεάκια μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, σας φιλώ γλυκά. Γεια σας.